Καλά, για πέρα. Μιλάει στο τηλέφωνο ο οδηγός. Εντάξει, πότε? Αυγούστου, οκ. Εντάξει. Να πάμε γρήγορα. Και χαρά τους πάλι. Το πρώτο είναι σούπερ. Αυτό έχει διακοπές στο βιντεάκι. Το έχω σταματήσει. Τα βιντεάκια τα έχουμε πάει σούπερ. Θα περάσω από εκεί. Εντάξει, θα πω εκεί. Είναι αυτό, πώς να στο ρωτέω το ταξί, αυτό το πράγμα γίνεται. Απλά είναι μαλακό και δεν κρυμάσαι. Το ταξί κομπανιώνει και πάει στο Καλαμάκι το ταξί. Σαν τεράσου καιρό. Κάτι χοντρές που φεύγανε στο κέντρο. Κάνες έξω κάτω, που αναβαίνανε άλλοι με το βίνι εδώ, ξέρεις, και με το πάρκινγκ να τέτοιο και τους έφτανε εδώ. Διάφορα πιτσιρίκι, θα είχε φύγει μια χοντρή κυρία στο κέντρο και να μην σταματάει ο μαλακός. Και να είναι και να κομπανιέται έτσι στο κέντρο του ταξιού. Και η άλλη με το ποδήλατο. Κάτσε γιατί είναι οξύμορο. Σε ψαρώσανε τώρα, κατάλαβες. Πέραν την ασφάλεια. Τώρα καταλαβαίνεις, Γιώργο, μετά από αυτό πού να τους πάμε για να ευχαριστηθούν πια. Πού να τους μαζέψουμε. Πού να τους πάμε. Τελειώνει. Δεν έχουν γυρίσει άλλοι. Όχι ρε, την ασφάλεια αν φέρανε για του ραδέου το σκάφος. Ποιος πήγε, ο Νίκος με ποιον πήγε. Έλα, μαμά, Λάρα. Ο Πόντιας, ο Γιώργος δεν γύρισε. Μ' αρέσει που το πηγαίνατε σιγά. Βρήκαν ασφάλεια. Εμένα μ' αρέσει που το πηγαίνατε. Δεν είναι αυτός και θα λιγόψουμε το άλλο. Μαμά, Λάρα, τι έχεις να πεις. Φτάνει, ρε, φτάνει. Δεν μπορώ, Κάτσε, δεν θέλω να σε έχω σε όλη την... Τι έγινε, Πάρα πολύ ωραία. δεν άξιζε τον κόπο. Για να πούμε, εντάξει, δεν έχω αρσενικό μέσα και αυτά, είναι πάρα πολύ ωραία. Θα ξανακάνω.
τα ξεκούμπωσε όλα. Κρακ, κρακ, λες, τα ξεκούμπωσε. Σήμερα όχι. Όχι, αφήστε το.